για να δούμε τι γίνεται. Λέει, παρουσιάστηκε κάποιο πρόβλημα στη σύνδεσή σας στο Instagram. Να δούμε τώρα. Τώρα όμως θα δουλέψει. Να δούμε. Yes! Λοιπόν, εδώ είναι το Instagram, εδώ είναι το Facebook. Καλημέρα σας. Κλασικά από τη... από το σαλόνι μου. Για τις συνταγές της ημέρας, γιατί σήμερα θα φτιάξουμε δύο. Θα φτιάξουμε δύο πάρα πολύ έτσι, χρηστικές συνταγές. Πρώτα απ' όλα, επειδή απαγορεύτηκε να βγαίνουμε έξω για τα πάντα, θα ήθελα να φτιάξουμε ένα ψωμάκι, να σας δείξω πώς σε ένα λεπτό με ένα μπολ μπορείτε να έχετε κάθε μέρα φρέσκο ψωμί και να μην χρειάζεται να πηγαίνετε στο φούρνο να παίρνετε ψωμί. Δηλαδή για να βγεις έξω να πάρεις ψωμί είναι χαζομάρα, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Οπότε θα φτιάξουμε σήμερα ψωμί με υλικά που έχετε σίγουρα στο σπίτι σας. Μία συνταγή είναι αυτή, 1,5 λεπτό θα μας πάρει αυτή, κατευθείαν θα γίνει, θα τη βάλουμε στο φούρνο, έχω έτοιμο, θα σας δείξω πώς γίνεται. Και η δεύτερη συνταγή, επειδή μερικοί μου κάνετε παράπονα ότι θέλετε κάτι πιο healthy, θέλετε έτσι λίγο να προσέξουμε περισσότερο τις healthy επιλογές μας, θα φτιάξουμε healthy μπάρες δημητριακών, full σε πρωτεΐνη, χωρίς προσθήκη ζάχαρης. Πάρα πολύ εύκολη συνταγή και αυτή. Από τη στιγμή που ξεκινήσουμε σε 2-3 λεπτάκια θα είναι έτοιμα. Γενικά σήμερα οι συνταγές μας είναι πάρα πολύ εύκολες. Θέλουν ένα μπολ, λίγο ανακάτεμα, καθόλου μίξερ. Δεν θέλουν διαδικασία, δεν θέλουν πράγματα, δεν θέλουν πολλά υλικά. Θέλουν υλικά που έχετε όλοι στο σπίτι σας. Θα χρησιμοποιήσουμε ό,τι leftover έχουμε για να φτιάξουμε τις μπάρες μας. Γιατί ξέρω ότι έχετε πολλές συσκευασίες με ανοιγμένα δημητριακά, ανοιγμένους ξηρούς καρπούς και όλα τα υπόλοιπα. Full healthy, full ενέργεια. Ετοιμάζετε τις μπάρες και τις έχετε για 20 μέρες στο ψυγείο και δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Οπότε και οι δύο συνταγές είναι μοναδικές. Τι άλλο ήθελα να πω. Ήθελα να πω, ναι, να συνεχίσετε αυτό που κάνετε οι περισσότεροι, δηλαδή να γράφετε από κάτω καθώς φτιάχνουν τη συνταγή, τα βήματα της συνταγής για να μπορέσουν να ακολουθήσουν και αυτοί που δεν καταλαβαίνουν αυτά που λέω, δηλαδή αυτοί που μας ακολουθούν από άλλες χώρες, Αγγλία, Γαλλία, Ιταλία, Ισπανία, μας ακολουθούν πάρα πολύ. Ένα 20-30% των ακολούθων είναι από άλλες χώρες, οπότε με βοηθάει πάρα πολύ όταν κάποιος από κάτω γράφει όλα αυτά τα ωραία που γράφετε. Να σας πω ότι σε δύο μέρες είναι 25 Μαρτίου, οπότε θα κάνω μπακαλιάρο σκορδαγιά και δεν ξέρω άμα πρέπει να το κάνω αύριο ή μεθαύριο. Πότε σας βολεύει περισσότερο, να σας το κάνω αύριο για να το δείτε την 25η Μαρτίου ή να το κάνουμε μαζί την 25η Μαρτίου για να το φάμε παρέα. Τα υλικά είναι πάρα πολύ απλά, δεν χρειάζεται, τα έχετε όλα, εκτός από δεν έχω αποφασίσει άμα θα κάνω γρήγορο ή έτσι πιο μπελαλίδικο κουρκούτι. Αλλά τελικά τα έχετε όλοι στο σπίτι, οπότε θέλω να μου πείτε και κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να κάνουμε αύριο μπακαλιάρο σκορδαγιά για να μπορέσετε να κάνετε catch up για την Τετάρτη, να έχετε έτοιμο τον μπακαλιάρο την Τετάρτη, ή άμα θέλετε να κάνουμε κατευθείαν live μαζί την Τετάρτη μπακαλιάρο σκορδαγιά. Έχω στο μενού κοτόπουλο λεμονάτο που θέλω να κάνω, να κάνουμε μαζί. Έχω στο μενού, τι άλλο έχω? Έχω πολλά πραγματάκια, δηλαδή από πράγματα που με ρωτάτε εσείς και θέλετε να κάνουμε. Και νηστίσιμες συνταγές θα κάνουμε. Σήμερα η συνταγή που θα κάνουμε με τις μπάρες είναι νηστίσιμη, για αυτούς που νηστεύουν και θέλουν ένα snack να κλέψουν. Καταπληκτικό snack, full σε θερμίδες. Όχι full σε θερμίδες, full σε καλές θερμίδες. Οπότε να ξεκινήσουμε. Έχουμε μαζευτεί αρκετοί, 5.000 στο Facebook, 4.000 στο Instagram. Οπότε νομίζω ότι με ένα δεκαχίαρο κοντά είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Λοιπόν. Πρώτη συνταγή για σήμερα, το ψωμί μας. Σε ένα μπολ θα φτιάξουμε σε ένα λεπτό, σας το υπόσχομαι, σε ένα λεπτό ψωμί για να μπει μέσα στο φούρνο. Και πραγματικά η γεύση του είναι καλύτερα από οτιδήποτε άλλο στο ψωμί έχετε φάει. Και μετά θα φτιάξουμε τις μπάρες που σας έχω υποσχεθεί. Full healthy, ήρθε η ώρα να αξιοποιήσουμε οτιδήποτε leftovers έχουμε στον πάγκο μας για να μπορέσουμε να φτιάξουμε κάτι πάρα πολύ healthy και δυναμωτικό, γιατί πια δεν μπορούμε να πηγαίνουμε ούτε έξω για γυμναστική. Πρέπει να κάνουμε γυμναστική μόνο στο σπίτι. Δεν ξέρω τι κάνετε εσείς, εγώ την παλεύω λίγο. Έχω κάτι λάστιχα και μία μπάλα και κάνω. Οπότε, πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένοι μου φίλοι, τα αυτιά γιατί πετάνε? Καφές. Το δύσκολο είναι ότι αν έχεις το ένα χέρι δεσμευμένο, δεν μπορείς να πιάσεις την κατασκευή μου που έχω κάνει με το τέτοιο. Οπότε, αφήνω τον καφέ εδώ και πάμε εμείς μέσα. Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για τις συνταγές που θα σας δείξω σήμερα. Είναι φανταστικές. Λοιπόν,
Ξανά στον πάγκο μας, εδώ πέρα όλοι μαζί θα φτιάξουμε σήμερα υπέροχο ψωμί. Για το ψωμί η συνταγή είναι πάρα πολύ απλή. Πού είναι το μπολού, να δω. Και τα υλικά τα έχετε όλοι στο σπίτι. Να σας πω ότι αυτή τη συνταγή την έχω περάσει σαν ψωμί χωρίς ζύμωμα. Έτσι θα τη βρείτε στο site, έχουμε και βίντεο. Δεν χρειάζεται μαγιά, δεν χρειάζεται μίξερ, δεν χρειάζεται τίποτα. Το μόνο που χρειάζεται είναι τα υλικά που θα σας πω τώρα. Και είναι πάρα πολύ εύκολο, το κάνετε όλοι και είναι το πιο γευστικό ψωμί που έχετε φάει, αλήθεια. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Για το ψωμί μας χρειαζόμαστε το αλεύρι. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 350 ή 360 γραμμάρια, είναι, δεν θυμάμαι ακριβώς. Η συνταγή αναλυτικά θα είναι κάτω με το που τελειώσουμε το βίντεο. Θέλουμε μία γεμάτη, και όταν λέω γεμάτη το εννοώ, κουταλιά του γλυκού σόδα, εδώ. Κοιτάξτε πόσο γεμάτη είναι. Πόσο. Θέλω να είναι γεμάτη κουταλιά του γλυκού σόδα. Αλάτι, μην το λυπηθείτε, βάλτε, εγώ θα βάλω δύο πρέσες αλάτι και σε περίπτωση που θέλετε να βάλετε οτιδήποτε τυρί σας έχει μείνει μέσα στο ψυγείο, τρίματα, κασέρι, φέτα, γραβιέρα, τσένταρ, ό,τι σας έχει μείνει, το ρίχνετε μέσα στο αλεύρι τριμμένο κανονικά και το ψωμί σας θα βγει τέλειο. Λοιπόν, ανακατεύω σόδα, αλεύρι, αλάτι. Να πάει παντού η σόδα, είναι πολύ σημαντικό. Δεν βάζουμε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, γιατί άμα βάλουμε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, θα φουσκώσει πάρα πολύ το ψωμί μέσα στο φούρνο και θα βγει περισσότερο κέικ, εντάξει. Και όπως βλέπετε έχω κάνει μια γούβα στη μέση, τη βλέπετε, τέλεια. Στη γούβα στη μέση εδώ θα βάλω ελαιόλαδο, 80 γραμμάρια ελαιόλαδο. Το ψωμί θα έχει υπέροχη γεύση από λάδι, δεν θα το πιστεύετε όταν πραγματικά το δοκιμάσετε. Λοιπόν, το λάδι έφυγε, το αλεύρι έφυγε. Ένα γιαουρτάκι, 200 γραμμάρια, θέλετε να βάλετε 2%, βάλτε 2%. Θέλετε να βάλετε 0%, βάλτε 0%. Θέλετε να βάλετε 3,5%, 5%, ό,τι γιαούρτι θέλετε. Δουλεύει κανονικά η συνταγή, ό,τι και να κάνετε, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνετε κάτι λάθος. Γιαούρτι, ελαιόλαδο, αλεύρι, σόδα. Σε περίπτωση που θέλετε να το κάνετε ολικής άλεσης, μπορείτε να το κάνετε και ολικής άλεσης. Μπορείτε να βάλετε περίπου 20-30% από το αλεύρι που έχουμε εδώ πέρα σε αλεύρι ολικής και θα βγει η συνταγή κανονικά. Και το τελευταίο υλικό μας, επειδή ξέρω ότι όλοι μα όλοι έχετε μπύρες στο σπίτι, θα βάλουμε 100 γραμμάρια μπύρα. Εγώ θα βάλω μαύρη μπύρα και μία μπύρα που έχετε ανοίξει και την έχετε αφήσει 2-3 μέρες στο ψυγείο, μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε. Σε περίπτωση που δεν έχετε μπύρα, βάζετε σόδα που πίνουμε. Και άμα δεν έχετε ούτε σόδα, βάζετε νερό. Αλλά την μπύρα εγώ τη βάζω γιατί θα μου δώσει αυτή την αίσθηση ότι βάζω μαγιά στο ψωμί μου. Επειδή δεν βάζουμε μαγιά κανονικά, θα μας δώσει έτσι αυτή την γεύση, σαν να έχουμε φτιάξει προζυμωμένο ψωμί, χωρίς ουσιαστικά να έχουμε χρησιμοποιήσει προζύμι. Και εγώ εδώ. Τι πρέπει να βάλω εκεί πέρα για να μην είναι έντονο το φως, μπορώ να πάω εδώ. Όχι, τώρα έγινε ακόμα χειρότερα. Εδώ, μια χαρά. Απλά πρέπει να μαγειρεύω έτσι. Λοιπόν, τα βάλαμε όλα. Λοιπόν, 200 γιαούρτι, 80 ελαιόλαδο, 100 μπύρα, ό,τι μπύρα μας αρέσει. Άμα δεν έχουμε μπύρα βάζουμε σόδα. Να το γράψουμε αυτό τη συνταγή στα κορίτσια το λέω. Σε περίπτωση που θέλετε να το κάνετε healthy tip κάτω στη συνταγή να βάλουμε κορίτσια ότι μπορούμε να την καταστήσουμε 20-30% από τα αλεύρι μας με αλεύρι ολικής. Και τα υπέροχα νέα με αυτή τη συνταγή είναι πια. Ότι σε περίπτωση που έχετε δυσανεξία στη γλουτένη, μπορείτε να βάλετε αλεύρι χωρίς γλουτένη. Γιατί δεν φτιάχνουμε ένα ψωμί που χρειάζεται μίξερ, οπότε δεν χρειάζεται να δουλέψει γλουτένη, οπότε το ψωμί μας θα βγει ό,τι και αν κάνουμε. Λοιπόν, ανακατεύω εδώ. Πείτε μου αν έχετε δει πιο εύκολη συνταγή για ψωμί. Το ψωμί είναι φανταστικό, δεν υπάρχει. Και ειδικά αυτές τις μέρες που δεν μπορούμε να βγαίνουμε από το σπίτι. Εντάξει, το ψωμί είναι λίγο απαραίτητο. Ρίξα λίγο αλεύρι. Είναι απαραίτητο, είναι πρώτο είδος πρώτης ανάγκης. Οπότε σήμερα θα σας δείξω μια συνταγή για το πώς μπορείτε να φτιάξετε ψωμί με το τίποτα. Τελικά τα έχετε όλοι στο σπίτι. Είμαι σίγουρος 100%. Δεν υπάρχει περίπτωση να σας λείπει κάτι. Θα σας δείξω και μια μέρα ένα ψωμί νηστίσιμο για κάποιους που δεν μπορούν να φάνε το γιαούρτι. Βέβαια, να σας πω την αλήθεια, άμα βάλετε αντί για γιαούρτι ένα ρόφημα σόγιας ή ένα ρόφημα αμυγδάλου, η συνταγή πάλι δουλεύει κανονικά. Εντάξει, εδώ και εδώ. Απλά άμα βάλουμε κάποιο ρόφημα σόγιας ή κάποιο ρόφημα αμυγδάλου, θα πρέπει να προσθέσουμε
και μία κουταλιά της σούπας ξύδι. Γιατί? Γιατί πρέπει να αντιδράσει η σόδα με κάτι όξινο, στη συγκεκριμένη περίπτωση αντιδρά με το γιαούρτι, για να φουσκώσει. Οπότε θα βάλουμε και μία κουταλιά της σούπας ξύδι, άμα βάλουμε ένα ρόφημα σόγιας ή ρόφημα αμυγδάλου. Λοιπόν, όπως βλέπετε, δεν έχω χρησιμοποιήσει μίξερ. Το μόνο που έκανα είναι να χρησιμοποιήσω τα χέρια μου, ένα κουτάλι. Και μόλις φτάσω σε αυτό το σημείο, ήρθε η ώρα για το χέρι. Το ψωμί θα βγει φανταστικό, δεν υπάρχει. Ένα από τα πιο γνωστά ψωμιά που έχετε φάει. Θα πείτε, δεν είναι δυνατόν να χρειάζεται ένα ψωμί για να γίνει ένα λεπτό και να μην το έχω φτιάξει ποτέ στη ζωή μου. Εντάξει. Λίγο ανακατεύω με τα χέρια και μόλις δω τι έδεσε, εδώ. Ήρθε η ώρα για το ψήσιμο. Εδώ. Θέλετε να βάλετε σε ένα ταψάκι, θέλετε να βάλετε σε ένα τηγάνι, θέλετε να βάλετε όπου θέλετε, βάλτε. Εδώ. Κάνουμε μία ωραία μπαλίτσα, το ψωμί. Το απλώνουμε λίγο με τα χέρια μας, λίγο, όχι πολύ. Λίγο για χέρι μου, εδώ. Λίγο. Τέλεια. Και ήρθε η ώρα του ψησίματος. Έτσι όπως είναι το ψωμί, το χαράσουμε 180 βαθμούς για 40 με 50 λεπτάκια. Ελέγξτε το φούρνο σας. Άλλοι φούρνοι παίρνουν παραπάνω, άλλοι φούρνοι παίρνουν λιγότερο. Καλύτερα να βάλετε χαμηλότερη θερμοκρασία, άμα ο φούρνος σας είναι δυνατός, παρά να βάλετε πιο δυνατή. Και. Όπα. Έλα, έλα. Παίζει, παίζει. Τι λέει, φαίνομαι στο Instagram, έτσι δεν είναι, είναι μια χαρά. Καλύτερα να βάλετε χαμηλότερη θερμοκρασία παρά να βάλετε πιο δυνατή και να το κάψετε. Οπότε, 180 βαθμούς για 40 με 50 λεπτάκια και... Εδώ έβαλαμε στο φούρνο, να φτιάξτε. Φούρνος, μέσα και το ψωμί 40 λεπτά κάνω έτοιμο. Όταν το βγάλετε από το φούρνο, αυτό που θέλω να κάνετε είναι να τα αφήσετε πάνω σε σχάρι να κρυώσει για να κρατήσει κρούστα, να μην πανιάσει από κάτω το ψωμί. Και αυτό που θέλω να σας δείξω είναι το πόσο υπέροχο ψωμί έχουμε κάνει σε χρόνο μηδέν. Ακούστε. Ακούστε. Δεν υπάρχει. Αυτό που θέλω να κάνετε είναι να ακούσετε. Δεν υπάρχει. Είναι φανταστικό το ότι μπορείς να φτιάξεις ψωμί σε τόσο λίγη ώρα. Είναι φανταστικό. Ένα λεπτό ανακάτεμα και μπορείτε να δείτε κάθε μέρα το δικό σας φρέσκο ψωμάκι. Εδώ. Ό,τι αρωματικά θέλετε να βάλετε μέσα μπορείτε. Ό,τι τυρί θέλετε να βάλετε μέσα μπορείτε. Γενικά μπορείτε να βάλετε ό,τι μα ό,τι σας αρέσει. Συνταγή νούμερο 1 έφυγε. Πάμε στη συνταγή νούμερο 2. Εδώ. Η συνταγή νούμερο 2. Θα κάτσω έτσι για να κρύβω το φως από εδώ. Ή. Πώς θα το κάνω. Περιμένετε. Α, εδώ είμαι καλά. Αλλά δεν φαίνονται κάτω τα υλικά μου. Εδώ. Πρέπει να γυρεύω έτσι. Δεν είναι ωραίο, αλλά φαίνεται πιο καλά. Λοιπόν, δεν πειράζει όμως, γιατί είναι τα πράγματα πάρα πολύ εύκολα. Λοιπόν, μπολάκι. Ξαναβάζω πίσω. Μπολάκι. Ένας πολιτικός δεν είναι αυτός. Α, όχι, είναι Πολάκης. Μπράβο. Ο Μπολάκης. Εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα να φτιάξουμε τις μπάρες μας. Η νούμερο ένα αναζήτηση μπάρες που υπάρχουν στο ίντερνετ είναι οι μπάρες που έχω φτιάξει. Αυτές με το ταχίνι που τις κάνετε όλοι. Αυτές θα κάνουμε και σήμερα. Αλλά τις κάνουμε λίγο διαφορετικές. Θέλω να σας δείξω όντως ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα πάντα που έχετε μέσα στην κουζίνα σας και θέλω να σας δείξω και έναν άλλο τρόπο για να τις μαγειρέψετε. Κανονικά, αυτό που κάνουμε σε εκείνη τη συνταγή είναι ότι παίρνουμε οποιαδήποτε σοκολάτα θέλουμε, 200 γραμμάρια, οποιαδήποτε κουβερτούρα θέλουμε, λευκή, θέλουμε bitter, θέλουμε πραλίνα, θέλουμε κανονική, θέλουμε γάλακτος. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι σοκολάτα σας βρίσκεται σπίτι. Εγώ σήμερα θα χρησιμοποιήσω λευκή, εδώ. Και στην κανονική συνταγή έλειωνα τη σοκολάτα και μετά την έριχνα μέσα στο μείγμα με το ταχίνι και το μέλι. Μπορείτε να κάνετε και αυτό. Αλλά ακόμα πιο εύκολο αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι εδώ πέρα μέσα στο
στο μπολάκι να προσθέσουμε ταχίνι, 450 γραμμάρια ταχίνι. Σε περίπτωση που έχετε φυστικό βούτυρο, μπορείτε να αντικαταστήσετε με φυστικό βούτυρο. Σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε mix and match, να βάλετε και φυστικό βούτυρο και ταχίνι γίνεται, μπορείτε να βάλετε και τα δύο. Να το γράφουμε στη συνταγή. Ταχίνι ή φυστικό βούτυρο. Λοιπόν, 200 γραμμάρια μέλι. Θα φυσικήσω όλα τα λεπτά εδώ. Να σας πω ότι η συνταγή δεν έχει καθόλου προσθήκη ζάχαρης. Δεν βάζουμε καθόλου προσθήκη ζάχαρη. Εδώ ρίχνω και το μέλι. Εν τω μεταξύ, αυτό που έκανα είναι επειδή είχα 3-4 βαζάκια με μέλι διαφορετικό. Πήρα και τα ανακάτεψα όλα μαζί και έχω τώρα μέλι, θυμαρίσιο, ρίκι, βελανιδιάς. Έχω πάρα πολλά μέλι εδώ μέσα και ουσιαστικά θα κάνω τη συνταγή μου πάρα πολύ ιδιαίτερη. Και αντί για να βάλουμε σκούρα κουβερτούρα, σήμερα θα βάλουμε λευκή. Θέλω 200 γραμμάρια. Συσκευασία πόσο έχει αυτή. Μισό. 180. Άρα θέλω λίγο ακόμα από εδώ. γραμμάρια και έτσι όπως είναι ρίχνω ταχίνι, μέλι και την κουβερτούρα μου, θα την δείξω εδώ μέσα σε ένα μπολ, εδώ. Σε περίπτωση που δεν έχετε μικροκύματα, αυτό που θα κάνετε είναι να κάνετε ένα μπερμαρί και να τα βάλετε όλα μαζί πάνω σε μια κατσαρόλα με νερό που βράζει, okay. Γιατί το έχω κάνει τώρα σήμερα έτσι τόσο κακό το Instagram? Δεν μπορώ να το καταλάβω. Εδώ έφτιαξε καθόλου το Instagram. Ευχαριστώ. Λοιπόν, και ρίχνω μέσα. Μήπως έχω λερώσει την κάμερα. Εδώ. Όχι. Λοιπόν, σπάω μέσα την κουβερτούρα μου. Όπως είναι. Σε μικρά κομμάτια. Πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Δηλαδή μπορείτε να την κάνετε όλοι. Ταχύνι νομίζω πως έχετε όλοι λόγω νηστείας. Φυσικό βούτυρο νομίζω πως έχετε όλοι λόγω διατροφής. Κάτσε να τα φτιάξω. Τα έχω κάνει σήμερα. Εδώ, τέλεια. Ωραία. Και ρίχνω ταχίνι, μέλι, την κουβερτούρα μου μέσα εδώ. Κλείνω με βράνι στο μπολ. Και ουσιαστικά όλη μου συνταγή θα γίνει μέσα στο μπολ. Θα βάλω 2 με 2,5 λεπτά στα μικροκύματα, αναλόγω στα πόσο δυνατά είναι τα μικροκύματά σας, ή στα 800 βατ ή στα 2,5 ξεκινάω και σε 2,5 λεπτά θα έχει ζεσταθεί το μείγμα, θα έχει λιώσει η κουβερτούρα, θα ανακατέψω και θα ρίξω τα υπόλοιπα μου υλικά. Τα υπόλοιπα υλικά είναι πάρα πολύ απλά, κοιτάξτε εδώ. Έχω ξηρούς καρπούς, δημητριακά και βρώμη. Η βρώμη που βάζουμε στη συνταγή, εδώ, είναι 200 γραμμάρια. Μπορείτε να τη ρίξετε όσο θέλετε. Αυτή είναι η maximum βρώμη που μπορούμε να βάλουμε στη συνταγή. Δεν μπορούμε να βάλουμε περισσότερη, σε περίπτωση που θέλετε να βάλετε περισσότερη βρώμη. Αυτή είναι η maximum που μπορούμε να βάλουμε. Μπορούμε να τη ρίξουμε όσο θέλουμε και δεν αντικαθιστούμε με τίποτα. Γιατί η βρώμη, καθώς τη βάζουμε στο μείγμα, σφίγγει ακόμα περισσότερο τις μπάρες. Αλλά οι μπάρες, επειδή έχουν μέσα την κουβερτούρα, το ταχίνι και το μέλι, θα σφίξουν ούτως αλλιώς. Οπότε, άμα θέλετε πιο superfood τις μπάρες σας, θα βάλετε maximum μέχρι 200 γραμμάρια βρώμη. Άμα τις θέλετε λιγότερο superfood τις μπάρες σας, θα βγάλετε όσο βρώμη θέλετε. Μπορείτε να βάλετε καμιά δύο χούφτες ακόμα από δημητριακά και τέλος, οι μπάρες θα είναι έτοιμες. Τα υπόλοιπα υλικά που έχω είναι απλά. Έχω δημητριακά, ό,τι δημητριακά έχετε στο σπίτι σας. Έχετε fitness, έχετε cornflakes, έχετε ό,τι μα ό,τι δημητριακά έχετε, μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Οπότε, έχω εδώ πέρα δημητριακά, βρώμη, cranberries που μπορείτε να βάλετε στα φίδας αντί για τέτοιο, αντί για cranberries και ξηρούς καρπούς. Κλείστε την ώρα να φτιάξουμε τις μπάρες μας. Πού είναι μπάρες, πού είναι. Και είναι άλλα 50 δευτερόλεπτα ζέστανα. Οπότε αυτά. Σήμερα οι συνταγές μας είναι μοναδικές. Γιατί είναι πάρα πολύ healthy. Θα σας είπα, θέλω να σας δείξω μια healthy εκδοχή. Καθίστε να κάνω έτσι για να μην καίγομαι. Ήθελα να σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε το δικό σας ψωμί. Και ήθελα να σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε τις δικές σας μπάρες δημητριακών. Οι μπάρες δημητριακών γίνονται ακριβώς σε 2,5 λεπτά, όση ώρα παίρνει να ζεσταθεί στα μικροκύματα το μείγμα μας, ταχίνι, μέλι και σοκολάτα.
κάτι άλλο εκτός θα γίνει. Φυστικό βούτυρο. Ή πάρτε ξηρούς καρπούς, οτιδήποτε ξηρούς καρπούς, αμύγδαλα και κάνετε δική σας πάστα από ξηρούς καρπούς. Μπορείτε να βάλετε κάσιους, αλλά θέλουν πολύ ωραία χτύπημα μέχρι που να γίνουν αληφή, να γίνουν πάστα. Για να πάρουμε αυτή τη σύσταση που θέλουμε τελικά από τους ξηρούς καρπούς. Να μην πάμε σε άλλες εκδοχές, να μην σας πω να βάλετε άλλη μας σοκολάτας και όλα τα υπόλοιπα, γιατί σήμερα η συνταγή μας είναι νηστίσιμη, healthy και πάρα πολύ χρηστική. Λοιπόν, 2,5 λεπτά μέσα στα μικροκύματα, εδώ. Και όπως θα δείτε, το μείγμα έχει λίγο αφρίσει. Αυτό ακριβώς θέλουμε. Έχει αφρίσει που σημαίνει ότι έχουν ζεσταθεί τα υλικά, ανακατεύω και μόλις ανακατέψω θα λιώσει η κουβερτούρα. Ξαναλέω ότι σε περίπτωση που δεν έχετε μικροκύματα, αυτό που μπορείτε να προσθέσετε είναι τι. Κάνετε ένα μπεν-μαρί και να βάλετε όλα τα υλικά σας, τον μπολ σας πάνω σε ένα μπεν-μαρί και ουσιαστικά να λιώσετε την κουβερτούρα σας. Λοιπόν, η κουβερτούρα μου έχει λιώσει και όπως βλέπετε, καθώς ανακατεύω, το μείγμα αρχίζει να σφίγγει. Γιατί λειτουργεί το μέλι μαζί με το ταχίνι και παίρνουμε μία πάστα. Σε περίπτωση που αυτό το κρατήσετε έξω, μπορείτε να το φάτε σαν άλυμα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Οπότε ήρθε η ώρα να προσθέσουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Ξηρούς καρπούς. Βρώμη, ξαναλέω, είναι η maximum που μπορείτε να βάλετε. Μπορείτε να βγάλετε όσο βρώμη θέλετε. Όσο βρώμη βγάζετε, τόσο πιο σοκολάτα θα θυμίζει το η μπάρα σας και λιγότερο μπάρες δημητριακών. Οπότε, ρίχνω εγώ τη βρώμη γιατί θέλω να τις κάνουμε super healthy. Τα δημητριακά ολικής, τα cranberries και βουαλά. Ανακατεύω εδώ. Η συνταγή που θα βρείτε στο site είναι οι μπάρες με ταχύνη μαύρες που έχουμε, που έχω χρησιμοποιήσει αυτή την κουβερτούρα, τη μαύρη. Μία συσκευασία είναι 200 γραμμάρια αυτή. Οπότε μπορείτε να τις κάνετε είτε μαύρες, είτε λευκές, είτε όπως θέλετε. Βέβαια, ο συνδυασμός cranberry με λευκή σοκολάτα και ταχύνη είναι κάτι μοναδικό. Σε περίπτωση που δεν το έχετε δοκιμάσει, πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Κοιτάξτε εδώ, ανακατεύω στην αρχή με ένα κουτάλι και μετά τα πράγματα θα γίνουν πάρα πολύ εύκολα. Γιατί θα πάρω μία μεμβράνη εδώ, θα βάλω σε ένα ταψάκι. Τι έπαθε με μεμβράνη μου? Εδώ είμαστε. Χάλασε με μεμβράνη μου. Καλά, δεν πειράζει. Να σου πω την αλήθεια, και χωρίς με μεμβράνη να τη βάλετε στο ψυγείο, άμα είναι αντικολλητικό το ταψάκι σας, δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Τι έχω κάνει εδώ? Πώς το έχω κάνει αυτό? Α, μπράβο. Και εσείς το παθαίνετε αυτό με τη μεμβράνη, μπράβο. Και εγώ το παθαίνω. Σε περίπτωση που είναι αντικολλητικό το ταψάκι σας, δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Θα ξεκολλήσω με τη μία. Ξαναλέω, δεν βάλαμε καθόλου ζάχαρη μέσα. Δεν έχει προσθήκη ζάχαρης η μπάρα που κάναμε και είναι πάρα πολύ εύκολη, γρήγορη και θρεπτική. Και όσοι τις έχουν δοκιμάσει, ξέρουν με μαύρη σοκολάτα ότι είναι κάτι μοναδικό. Σήμερα ήρθε η ώρα να τις δοκιμάσετε και με λευκή για να δείτε τι γίνεται. Τώρα, το μείγμα στην αρχή φαινόταν ότι κολλούσε στα χέρια, αλλά κοιτάξτε εδώ. Τώρα, καθώς ανακάτεψα λίγο, άμα βάλω το χέρι μου και ανακατέψω, θα γίνει κάτι μοναδικό. Πίζει το μείγμα. Οι άνθρωποι που κάνουν γυμναστήριο θα με λατρέψουν να με κάνουν αυτή τη συνταγή. Θα γίνει η νούμερο ένα συνταγή που έχουν. Είναι για να ξέρετε ότι αυτή η συνταγή με μαύρη κουβερτούρα παίζει παντού. Πάρα πολλά μαγαζιά την έχουν βάλει σαν τη βασική μπάρα που πουλάνε τύπου φούρνους και όλα τα υπόλοιπα. Οπότε, ρίχνω μέσα στο μείγμα, εδώ. Αλλά εννοείται ότι θέλετε να ελαττώσετε σε ξηρούς καρπούς, μπορείτε. Μπορείτε να μην βάλετε καθόλου ξηρούς καρπούς, άμα δεν έχετε. Και εννοείται πως άμα δεν έχετε 450 γραμμάρια ταχύνη και έχετε 220, κάνετε τη μισή δόση, δεν χρειάζεται να την κάνετε ολόκληρη. Απλά πρέπει να βρείτε ένα μικρότερο σκεύος για να πατήσετε τις μπάρες σας. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό εδώ έχει γίνει ένα superfood μείγμα, δεν υπάρχει. Δηλαδή μια μπάρα σου δίνει πρωτεΐνη, ίχνοστοιχεία, βιταμίνες, ενέργεια καλή. Όλος ο υδατάνθρακας που έχουμε είναι από βρώμη, ξηρούς καρπούς και μέλι, που ουσιαστικά είναι ο καλύτερος υδατάνθρακας που μπορείς να πάρεις. Εδώ πέρα, τη λίγο καλά, πατάω καλά και βάζω στο ψυγείο να παγώσει για τουλάχιστον 3-4 ώρες. Εγώ έχω ετοιμάσει ήδη για να σας δείξω.
Και έρχομαι εδώ. Όλα αλλά. Κοιτάξτε εδώ τι έχουμε κάνει. Οι πιο ωραίες μπάρες δημητριακών ever. Βγάζουμε τουλάχιστον, δεν ξέρω πόσες μερίδες μπορούμε να βγάλουμε, είναι ανάλογα τις μερίδες που θέλετε να βγάλετε. Αλλά κοιτάξτε εδώ. Το μαχαίρι μου. Τέλεια. Μαχαίρι. Βρέθηκε. Και κοιτάξτε εδώ. Οι μπάρες που θα βγάλουμε εδώ, τι μου έσπασε, είναι τόσες. Αυτή είναι η μερίδα που πρέπει να πάρουμε. Εδώ. Και εδώ. Κάει κόπτα. Εδώ. Και εδώ. Και εδώ. Μια σούπερ μπάρα. Εδώ και εδώ. Και εδώ κόπτα. Αυτές είναι οι συνταγές. Λοιπόν, σούπερ μπάρες. Εδώ δημητριακών. Καλύτερες μπάρες που μπορείτε να έχετε. Σε μόλις πόση ώρα. Ναι. 3 λεπτά, 4 λεπτά για να τις φτιάξουμε. Μετά τις βάλαμε στο ψυγείο για να κρυώσουν. Επίσης, ένα ψωμί που κάναμε μόλις σε 1 λεπτό, που το ψωμί μου. Να το. Δύο υπέροχες συνταγές. Δύο συνταγές που θα είναι πάρα μα πάρα πολύ χρηστικές. Για εσάς και για όλους τους γύρω σας. Υπάρχει. Και αυτό που θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια τώρα είναι, άμα θέλετε, να κάνω το μπακαλιάρο αύριο ή μεθαύριο. Εσείς αποφασίζετε. Έχω να κάνω και κοτόπουλο λεμονάτο. Επίσης θέλω να μου πείτε τι άλλες συνταγές θέλετε να φτιάξω. Γενικά, θα είμαστε πολλές μέρες σπίτι. Ό,τι σας είναι πιο χρηστικό, πείτε μου για να το φτιάξω. Και όταν φτιάξετε αυτές τις μπάρες, θα πείτε Άκη, είχες πάλι δίκιο. Είναι ό,τι πιο νόστιμο σε μπάρα δημητριακό έχουμε φάει. Επειδή είναι αρκετές, βγάζουν τουλάχιστον 20 μπάρες, 20-30. Τις τυλίγετε, μία μέρα τις βάζετε στο ψυγείο ή τις τυλίγετε και τις βάζετε στην κατάψυξη και τις έχετε για μια ζωή. Αυτά. Βλάκα πολλά. Τι άλλο. Α, ναι. Αυτά. Φύγια. Γεια. Τερματισμός. Και...